Πόλεις φαντάσματα. Μία λέξη που γεμίζει το μυαλό μας με εικόνες από ερείπια, εγκαταλελειμμένα κτίρια και σιωπηλούς δρόμους. Αυτές οι πόλεις, που κάποτε γνώριζαν ζωή και κίνηση, σήμερα παραμένουν σιωπηλές και εγκαταλελειμμένες. Η ιδέα μιας πόλης που έχει εγκαταλειφθεί από τους κατοίκους της και παραμένει ακατοίκητη για δεκαετίες ή ακόμα και αιώνες, έχει κάτι μυστηριώδες και συναρπαστικό. Αρκετές πόλεις φαντάσματα παγκοσμίως παραμένουν ανεξερεύνητες και ανεξήγητες, προσφέροντας ιστορίες γεμάτες μυστήριο, αλλά και βαθιά μαθήματα για την αντοχή και την επιβίωση των ανθρώπινων κοινωνιών. Η εγκατάλειψη πόλεων δεν είναι κάτι καινούριο, ούτε περιορίζεται σε κάποιες συγκεκριμένες περιοχές. Αντιθέτως, το φαινόμενο αυτό συναντάται σε όλες τις γωνιές του κόσμου, σε όλα τα ιστορικά και πολιτιστικά πλαίσια, προσφέροντας μια μοναδική ματιά στην ανθρώπινη ιστορία. Τι είναι όμως αυτό που προκαλεί την εγκατάλειψη και τη διάλυση αυτών των κοινοτήτων? Ποιες είναι οι αιτίες που οδήγησαν στην εγκατάλειψη των πόλεων αυτών? Και ποιοι είναι οι κοινωνικοί και πολιτιστικοί αντίκτυποι αυτής της αλλαγής? Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε τις πιο γνωστές πόλεις φαντάσματα στον κόσμο. Θα αναλύσουμε τις αιτίες της εγκατάλειψής τους και θα δούμε πώς η μελέτη αυτών των περιοχών μπορεί να μας προσφέρει πολύτιμα διδάγματα για την κοινωνία, την οικονομία και τις πολιτικές συνθήκες του παρελθόντος. Ο όρος πόλη-φάντασμα αναφέρεται σε πόλεις που κάποτε γνώρισαν έντονη ζωή, αλλά για κάποιο λόγο εγκαταλείφθηκαν και σήμερα παραμένουν άδειες και εγκαταλελειμμένες. Ο ορισμός αυτός περιλαμβάνει όχι μόνο μεγάλες πόλεις που εγκαταλείφθηκαν λόγω φυσικών καταστροφών, αλλά και μικρές κοινότητες που εξαλείφθηκαν λόγω οικονομικής αποτυχίας, κοινωνικών αναταραχών ή ακόμα και πολέμου. Κάθε πόλη φάντασμα έχει τη δική της μοναδική ιστορία και πίσω από την εγκατάλειψή της συνυπάρχουν διάφοροι παράγοντες, από την πολιτική και οικονομική αποτυχία μέχρι την απειλή των φυσικών καταστροφών. Πόλεις όπως η Πρίπιατ στην Ουκρανία ή η Σεντράλια στην Αμερική είναι μόνο μερικά από τα πιο γνωστά παραδείγματα, αλλά πόλεις φαντάσματα μπορούν να βρεθούν σε όλες τις υπήρους. Αυτές οι πόλεις προσφέρουν μια πολύτιμη ευκαιρία για τους ιστορικούς και τους ερευνητές, καθώς μας βοηθούν να κατανοήσουμε τις δυναμικές που οδήγησαν στην εγκατάλειψή τους, αλλά και τις επιπτώσεις που είχε αυτό στην κοινωνία. Είναι ενδιαφέρον ότι πολλές από αυτές τις πόλεις φαντάσματα παραμένουν ως τουριστικά αξιοθέατα, προσελκύοντας ανθρώπους που θέλουν να ζήσουν την εμπειρία της εξερεύνησης των εγκαταλελειμμένων περιοχών και να μάθουν περισσότερα για την ιστορία τους. Αυτές οι πόλεις δεν είναι μόνο το σκηνικό για μυστηριώδεις ιστορίες, αλλά και μια υπενθύμηση των αλλαγών που έχει υποστεί ο κόσμος μας και των κοινωνικών δυνάμεων που διαμορφώνουν την ανθρώπινη ύπαρξη. Ο φυσικός κόσμος αποτελεί έναν από τους βασικούς παράγοντες που οδηγούν στην εγκατάλειψη των πόλεων. Σεισμοί, ηφαίστεια, πλημμύρες και πυρκαγιές μπορούν να καταστρέψουν πόλεις εν ρηπή οφθαλμού. Στην ιστορία έχουμε δει πολλές περιπτώσεις όπου οι πόλεις εγκαταλείφθηκαν λόγω φυσικών καταστροφών, με πιο χαρακτηριστική την περίπτωση της Μπόμπιας. Η Μπόμπια, η αρχαία ρωμαϊκή πόλη που θαύτηκε από την έκρηξη του ηφαιστείου Βεζούβιου το 79 μετά Χριστό, παραμένει μέχρι σήμερα ένα από τα πιο σημαντικά ιστορικά μνημεία. Η πόλη, που ήταν μία από τις πιο ακμάζουσες του ρωμαϊκού κόσμου, καταστράφηκε σε λίγες ώρες από την ηφαιστειακή έκρηξη, καλύπτοντας τα πάντα με στάχτη και λάβα. Όλα τα στοιχεία της καθημερινής ζωής του αρχαίου κόσμου αποτυπώνονται σήμερα στα ερείπια της Μπόμπιας, προσφέροντας μία μοναδική εικόνα του τρόπου ζωής πριν από την καταστροφή. Η περίπτωση της Μπόμπιας και άλλων πόλεων που καταστράφηκαν από φυσικές καταστροφές μας θυμίζουν πόσο εύθραστη είναι η ανθρώπινη παρουσία στον κόσμο και πόσο γρήγορα μπορεί να εξαφανιστεί οτιδήποτε θεωρούμε δεδομένο. Η ιστορία άφησε ανεξίτηλα ίχνη σε διάφορες πόλεις που σήμερα στέκουν εγκαταλελειμμένες, λειτουργώντας ως σιωπηλοί μάρτυρες της ανθρώπινης δραστηριότητας και των αλλαγών που την συνόδευσαν. Αυτή η εγκαταλελειμμένη πόλη ήταν άλλοτε το σπίτι των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, που αναγκάστηκαν να την εγκαταλείψουν κατά την ανταλλαγή πληθυσμών του 1923. Σήμερα, τα διατηρημένα σπίτια και οι εκκλησίες της αφηγούνται την ιστορία του παρελθόντος. Ένα σύγχρονο παράδειγμα πόλης φαντάσματος. Σχεδιάστηκε να φιλοξενήσει εκατομμύρια, αλλά παραμένει σχεδόν άδεια λόγω οικονομικών προβλημάτων.
Το άλλοτε κοσμοπολίτικο θέρετρο στην Αμμόχωστο εγκαταλείφθηκε μετά την τουρκική εισβολή το 1974. Σήμερα παραμένει κλειστό, φυλαζόμενο από το στρατό σαν να πάγωσε ο χρόνος. Αυτή η μεσαιωνική πόλη εγκαταλείφθηκε σταδιακά λόγω φυσικών καταστροφών, όπως κατολιστήσεις και σεισμοί. Πλέον προσελκύει τουρίστες και αποτελεί σκηνικό για κινηματογραφικές παραγωγές. Αυτά τα μέρη μας καλούν να σκεφτούμε την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης ιστορίας, το πέρασμα του χρόνου και την ανθεκτικότητα των δομών που μένουν να διηγούνται τις ιστορίες τους. Η οικονομική και πολιτική παρακμή είναι επίσης ένας βασικός παράγοντας για την εγκατάλειψη πόλεων. Πολιτικές ανατροπές, κοινωνικές αλλαγές και οικονομικές κρίσεις μπορεί να οδηγήσουν σε συρρίκνωση πληθυσμού και εγκατάλειψη των κοινοτήτων. Κλασικό παράδειγμα αποτελεί η πόλη Σεντράλια στην Πενσιλβάνια στη ΣΥΠΑ. Η Σεντράλια υπήρξε μια ανθυρή πόλη ανθρακορίχων μέχρι τη δεκαετία του 1960. Ωστόσο, το 1962, μια φωτιά που ξέσπασε σε μια υπόγεια στοά εξόρυξης άνθρακα εξαπλώθηκε γρήγορα, καταστρέφοντας την πόλη, κάνοντάς την ακατοίκητη περιοχή. Αρχικά, οι αρχές προσπάθησαν να σβήσουν τη φωτιά, αλλά ήταν αδύνατο, καθώς η φωτιά ήταν θαμμένη κάτω από την επιφάνεια και οι θερμοκρασίες φτάνανε τους 1000 βαθμούς Κελσίου. Η φωτιά συνεχίστηκε για δεκαετίες, επηρεάζοντας το έδαφος και τον αέρα γύρω από την περιοχή. Με τα χρόνια, το έδαφος της πόλης άρχισε να υποχωρεί και να σχηματίζει μεγάλες τρύπες, ενώ οι κάτοικοι υπέφεραν από επικίνδυνες αναθυμιάσεις και αέριες τοξίνες όπως το μονοξίδιο του άνθρακα. Το 1980, η κυβέρνηση αποφάσισε να εκενώσει την πόλη, καθώς οι κίνδυνοι για την ασφάλεια των κατοίκων γίνονταν ολοένα και μεγαλύτεροι. Οι τελευταίοι κάτοικοι άφησαν τα σπίτια τους και η Σεντράλια απογυμνώθηκε από ζωή. Η φωτιά κάτω από τη γη συνεχίζει να καίει μέχρι σήμερα και η πόλη παραμένει άδεια. Σήμερα, η πόλη είναι μία από τις πιο διάσημες πόλεις φαντάσματα στη ΣΥΠΑ, με τα υπόλοιπα κτίρια να είναι κατεστραμμένα και η περιοχή να είναι ακατοίκητη λόγω των συνεχών πυρκαγιών των υπόγειων καυσίμων και των τοξικών αερίων. Η ιστορία της Σεντράλια αντικατοπτρίζει πως μια φυσική καταστροφή μπορεί να έχει κοινωνικο-οικονομικές συνέπειες με διάρκεια αιώνων. Η καταστροφή αυτή οδήγησε σε ραγδαία μείωση του πληθυσμού, με τοπικούς κατοίκους να εγκαταλείπουν τις περιουσίες τους και να μετακομίζουν σε γειτονικές περιοχές, καθώς η φωτιά συνέχιζε να καίει και η περιοχή γινόταν επικίνδυνη. Σήμερα, η πόλη παραμένει ακατοίκητη, με μόνο λίγους κατοίκους να διαμένουν εκεί, ενώ είναι ακόμη και αντικείμενο τουριστικών περιηγήσεων. Το παράδειγμα της Σεντράλια και άλλων παρόμοιων πόλεων μας διδάσκει ότι, παρά την πρόοδο και την οικονομική ανάπτυξη, οι κοινωνικές και πολιτικές ανατροπές μπορεί να είναι εξαιρετικά καταστροφικές για τις τοπικές κοινωνίες και την οικονομία. Οι περιοχές που κάποτε γνώρισαν ανάπτυξη και ευημερία μπορούν μέσα σε λίγες δεκαετίες να μετατραπούν σε εγκαταλελειμμένες περιοχές, προκαλώντας κοινωνική αποσύνθεση και οικονομική παρακμή. Ακόμα και σε περιπτώσεις που οι φυσικές καταστροφές ή οι πολιτικές ανατροπές δεν είχαν καμία ανάμειξη, οι πόλεις συχνά εγκαταλείπονται λόγω της οικονομικής τους αποτυχίας. Στην περίπτωση των βιομηχανικών πόλεων, η κατάρρευση της τοπικής βιομηχανίας ή η μετανάστευση επιχειρήσεων μπορεί να οδηγήσει σε οικονομική κατάρρευση και μαζική έξοδο του πληθυσμού. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η πόλη Φορτλάντια στη Βραζιλία. Ιδρύθηκε από την αυτοκινητοβιομηχανία Ford το 1928, με στόχο την παραγωγή καουτσούκου για τις ανάγκες της αυτοκινητοβιομηχανίας της Αμερικής. Παρά τις τεράστιες επενδύσεις και την αρχική του ανάπτυξη, το έργο απέτυχε παταγωδώς, καθώς οι τοπικές συνθήκες και η έλλειψη προγραμματισμού κατέστησαν αδύνατη την καλλιέργεια καουτσούκ στην περιοχή. Η πόλη τελικά εγκαταλείφθηκε και σήμερα είναι μία από τις πιο ενδιαφέρουσες πόλεις φαντάσματα στον κόσμο. Η περίπτωση της Φορτλάντια αναδεικνύει τη σημασία των στρατηγικών επιχειρηματικών αποφάσεων και του προγραμματισμού σε μακροπρόθεσμο επίπεδο. Μία βιομηχανική ή οικονομική αποτυχία μπορεί να οδηγήσει σε πλήρη εγκατάλειψη μιας πόλης, κάτι που συμβαίνει και σε άλλες περιπτώσεις, όπως η βιομηχανική πόλη Πίσερ στην Οκλαχώμα των ΗΠΑ. Εκεί, η κατάρρευση της βιομηχανίας εξόρυξης ψευδαργύρου και η ρύπανση της περιοχής από τις βιομηχανικές δραστηριότητες οδήγησαν στην απομάκρυνση του πληθυσμού και την εγκατάλειψη της πόλης. Η εγκατάλειψη μιας πόλης δεν επηρεάζει μόνο τους κατοίκους που αναγκάζονται να μετακινηθούν, αλλά και τις επόμενες γενιές που θα βιώσουν την ψυχική επιβάρυνση του τόπου.
Οι πόλεις φαντάσματα, γεμάτες ερείπια και εγκαταλειμμένα κτίρια, έχουν μία μοναδική ψυχολογική επίδραση στους ανθρώπους που τις επισκέπτονται ή ζουν σε αυτές για ένα διάστημα. Οι ερημωμένες πόλεις δημιουργούν ένα αίσθημα μοναξιάς και απομόνωσης που μπορεί να επιδεινώσει τις κοινωνικές σχέσεις και να επηρεάσει την ψυχολογία των ανθρώπων. Η εμπειρία της εγκατάλειψης είναι ένα φαινόμενο που συναντάμε σε πολλές πόλεις φαντάσματα και έχει συνδεθεί με την έννοια του αποκλεισμού. Την αίσθηση ότι ο κόσμος έχει εγκαταλείψει αυτή την περιοχή και έχει αποχωρήσει, αφήνοντας πίσω του μόνο σιωπή και συντρίμμια. Αυτό το φαινόμενο μπορεί να προκαλέσει αίσθηση θλίψης και απογοήτευσης στους τελευταίους κατοίκους που παραμένουν εκεί ή σε εκείνους που έζησαν στην πόλη και έπρεπε να την εγκαταλείψουν. Αν και οι περισσότερες πόλεις φαντάσματα παραμένουν ακατοίκητες, πολλές έχουν γίνει δημοφιλή τουριστικά αξιοθέατα. Οι τουρίστες συχνά επισκέπτονται αυτές τις περιοχές για να ζήσουν την εμπειρία του ταξιδιού στο παρελθόν και να ανακαλύψουν τη συναρπαστική τους ιστορία. Η ιστορική και πολιτιστική αξία αυτών των περιοχών είναι τεράστια και οι επισκέπτες μπορούν να μάθουν πολλά για τις κοινωνίες που υπήρχαν εκεί, τα αίτια της εγκατάλειψης και τις επιπτώσεις που είχε αυτή η εγκατάλειψη στον τοπικό πληθυσμό. Η τουριστική ανάπτυξη σε αυτές τις περιοχές έχει επίσης προσφέρει νέες ευκαιρίες για την ανάδειξη αυτών των ιστοριών. Πόλεις όπως η Πρίπιατ και η Σεντράλια είναι πλέον προορισμοί για εξερευνητές και ιστορικούς, προσφέροντας μία μοναδική ευκαιρία να εξερευνήσουν τις συνέπειες μιας καταστροφής και να παρατηρήσουν τα σημάδια του παρελθόντος, που ακόμη και σήμερα παραμένουν σε αυτές τις εγκαταλειμμένες πόλεις. Παρά την εγκατάλειψη και τη θλίψη που χαρακτηρίζουν τις πόλεις φαντάσματα, η ιστορία τους μας προσφέρει πολύτιμα διδάγματα για την αντοχή και την ανάρρωση των ανθρώπινων κοινωνιών. Αυτές οι πόλεις, αναδυόμενες από τη σκόνη του παρελθόντος, αποτελούν υπενθυμίσεις για το τι μπορεί να συμβεί όταν οι κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες διαταραχτούν σε τέτοιο βαθμό που μπορούν να προκαλέσουν την πτώση και την καταστροφή τους. Ωστόσο, οι ιστορίες αυτών των πόλεων δεν αφορούν μόνο την παρακμή. Αντίθετα, φέρνουν στο φως τη δύναμη της ανθρώπινης ανθεκτικότητας και τη μοναδική ικανότητα του ανθρώπου να προσαρμόζεται σε νέες πραγματικότητες, να βρίσκει τρόπους να ανακάμψει και να χτίσει εκ νέου μέσα από τις δυσκολίες και τις καταστροφές. Η ανάλυση αυτών των πόλεων φαντάσματα μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για την αστική ανάπτυξη του μέλλοντος, τη σημασία του προγραμματισμού και της οικολογικής βιωσιμότητας, αλλά και για την ανάγκη να κατανοήσουμε και να σεβαστούμε τις συνέπειες των πράξεών μας στον κόσμο γύρω μας. Οι πόλεις φαντάσματα είναι περισσότερο από απλά εγκαταλελειμμένα ερείπια. Είναι το παράθυρο σε μια χαμένη εποχή, γεμάτη ιστορία, αποτυχία και θρίαμβο. Από τις φυσικές καταστροφές μέχρι τις κοινωνικές ανατροπές, αυτές οι πόλεις αποτελούν υπενθύμηση για την εύθραστη φύση της ανθρώπινης ύπαρξης. Μέσα από την ανάλυση των αιτιών και των συνεπειών της εγκατάλειψης αυτών των περιοχών, μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τους κοινωνικούς και οικονομικούς παράγοντες που καθορίζουν την πορεία των κοινοτήτων μας. Και τώρα αναρωτιόμαστε, αν ζούσατε σε μια πόλη που κινδύνευε να γίνει πόλη φάντασμα, τι θα κάνατε? Θα μένατε και θα προσπαθούσατε να την αναστήσετε ή θα φεύγατε και θα αναζητούσατε νέες ευκαιρίες κάπου αλλού? Γράψτε στα σχόλια τη σκέψη σας και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Πατήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε καινούριο βίντεο και αν σας άρεσε, πατήστε και ένα like. Ευχαριστούμε πολύ!